Γεια σας, είμαι η Σοφία, βλέπετε παραλίγο και σε αυτό το βίντεο θα δείτε πώς μπορείτε να φτιάξετε μία πλεκτή τσάντα πόντσο με βελονάκι. Είναι ίσως η πιο πρωτότυπη τσάντα που θα έχετε φτιάξει μέχρι τώρα. Μείνετε να δείτε! Τα υλικά που χρησιμοποιώ στο βίντεο είναι ευγενική χορηγία του καταστήματος Νήμα Κιλκή, στο οποίο διαθέτει και e-shop, βλέπετε τη διεύθυνση μπροστά σας, θα τη βρείτε και κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Εκεί σας περιμένει η Ανίτα και η υπέροχη ομάδα της, με απίστευτα υλικά για τσάντες, αμιγκουρούμι, πλεκτά σανδάλια και ό,τι βάλει ο νους σας. Για την τσαντούλα μας θα χρειαστούμε ένα καρούλι νήμα καλυψό της εταιρείας Serial, βελονάκι νούμερο 4,5, μία βάση για τσάντα τύπου πόντσο, ένα επεκτηνόμενο χερούλι συνολικού μήκους 130 εκατοστών, μία σακοβελώνα, έναν αναπτήρα και ένα ψαλίδι. Πάμε να ξεκινήσουμε. Για να δουλέψουμε πιο εύκολα είναι προτιμότερο να ανοίξετε τη βάση της τσάντας, γυρίστε την από την ανάποδη. Θα βουτήξουμε λοιπόν την τελευταία τρύπα πριν από τον κρίκο. Θα διπλώσουμε την άκρη του νήματος αφήνοντας μια αρκετά μεγάλη ουρά και θα περάσουμε το νήμα μέσα από την τρύπα. Και κάντε μια αλυσίδα. Ελευθερώστε το βελονάκι. Φέρτε τον κρίκο προς τα δεξιά και βουτήξτε στην επόμενη τρύπα με κατεύθυνση προς τα αριστερά. Πάρτε την ανοιχτή θηλιά, περάστε το βελονάκι από μέσα, πάρτε νήμα και περάστε μέσα από την ανοιχτή θηλιά και από την τρύπα. Κάντε μία λυσίδα, ελευθερώστε το βελονάκι, μπείτε στην επόμενη τρύπα, φέρτε την ανοιχτή θηλιά στο πίσω μέρος της βάσης, περάστε το βελονάκι από μέσα, πάρτε νήμα και περάστε από την ανοιχτή θηλιά και από την τρύπα και κάντε μία αλυσίδα. Ελευθερώστε το βελονάκι και διπλώστε και πάλι τη βάση της τσάντας. Τώρα βουτήξτε στην επόμενη τρύπα. Φέρτε την ανοιχτή θηλιά στο εσωτερικό, βουτήξτε μέσα. Πάρτε νήμα και περάστε από την ανοιχτή θηλιά και από την τρύπα. Κάντε μία αλυσίδα και τώρα θα πλέξετε 5 αλυσίδες. 1, 2, 3, 4, 5. Μπείτε στην επόμενη τρύπα της πίσω πλευράς χωρίς να στρίψετε την αλυσίδα. Εδώ. Μπείτε, βουτήξτε. Θα γυρίσω τη βάση για να το βλέπετε καλύτερα. Πάρτε νήμα και περάστε από την τρύπα και από την ανοιχτή θηλιά. Και περνάμε στην δεύτερη σειρά μας. Πλέξτε ένα βουβό γαϊτανάκι στη δεύτερη αλυσίδα από το βελονάκι σας. Αυτή είναι η πρώτη, αυτή είναι η δεύτερη. Βουτήξτε, πάρτε νήμα, περάστε και περάστε τη μία θηλιά μέσα από την άλλη. Αυτό ήταν ένα βουβό γαϊτανάκι. Για συντομία θα το λέμε βουβό. Επαναλάβετε στην επόμενη αλυσίδα. Βουτήξτε, πάρτε νήμα, περάστε και κάντε ένα βουβό. Κάντε ένα άριχτο στην επόμενη αλυσίδα. Βουτήξτε, πάρτε νήμα, περάστε το, πάρτε πάλι νήμα και περάστε και τις 2 θηλιές στο βελονάκι. Κάντε ένα βουβό στην επόμενη αλυσίδα. Επαναλάβετε στην επόμενη. Και τώρα ελευθερώστε το βελονάκι, βουτήξτε στην επόμενη τρύπα στην μπροστινή πλευρά της βάσης, φέρτε την ανοιχτή θηλιά από πίσω και τραβήξτε την έξω. Ελευθερώστε,
Ξεστρίψτε τη θηλιά, πάρτε νήμα και περάστε κάνοντας μία αλυσίδα. Θα γυρίσουμε το πληκτό μας και θα μπούμε στον πρώτο πόντο, μόνο στην πίσω θηλιά, εδώ, για να κάνουμε ένα βουβό. Επαναλάβετε στον επόμενο πόντο. Μπείτε στην πίσω μόνο θηλιά, πάρτε νήμα και κάντε ένα βουβό. Κάντε ένα άριχτο στον επόμενο πόντο, στην πίσω θηλιά μόνο. Βουτήξτε, πάρτε νήμα, περάστε, πάρτε πάλι νήμα και περάστε και τις δύο θηλιές. Κάντε ένα βουβό στον επόμενο πόντο, μόνο στην πίσω θηλιά. Βουτήξτε και περάστε τη μία θηλιά μέσα από την άλλη. Και κάντε ένα ακόμα βουβό στον τελευταίο πόντο της τρίτης σειράς. Τώρα γυρίστε από την πίσω πλευρά και βουτήξτε στην επόμενη τρύπα. Πάρτε νήμα και περάστε μέσα από την τρύπα και μέσα από τη θηλιά χαλαρά και όμορφα. Αυτή η τσαντούλα απαιτεί σχετικά χαλαρό πλέξιμο, παρόλο που εγώ δεν το συνηθίζω, εδώ όμως χρειάζεται. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε την τέταρτη σειρά. Θα αρχίσουμε με 2 βουβά στους πρώτους 2 πόντους και δουλεύουμε στις πίσω μόνο θηλιές. Σημειώστε ότι από εδώ και πέρα δουλεύουμε μόνο στις πίσω θηλιές. Ένα βουβό στον πρώτο πόντο, ένα βουβό στον επόμενο πόντο και τώρα κάντε μία αύξηση στον επόμενο πόντο. Μπείτε στην πίσω θηλιά και κάντε 2 άριχτα στον ίδιο πόντο. Πάρτε νήμα, περάστε, πάρτε πάλι νήμα, περάστε τις 2 θηλιές και επαναλάβετε μέσα στον ίδιο πόντο. Βουτήξτε στην πίσω θηλιά, πάρτε νήμα, περάστε, πάρτε πάλι νήμα και περάστε και τις 2 θηλιές στο βελονάκι. Αυτή λοιπόν ήταν μία αύξηση. 2 άριχτα πλεγμένα στον ίδιο πόντο. Και θα κλείσουμε την τέταρτη σειρά με 2 βουβά τους επόμενους 2 πόντους. Πάντα δουλεύουμε μόνο στις πίσω θηλιές. Αυτό είναι το πρώτο και το δεύτερο. Γυρίζουμε στην μπροστινή πλευρά της βάσης, ελευθερώνουμε το βελονάκι, βουτάμε στην επόμενη τρύπα, φέρνουμε τη θηλιά στο πίσω μέρος και την τραβάμε έξω. Εάν χρειαστεί, μεγαλώστε την λίγο. Ξεστρίβουμε οπωσδήποτε. Βουτήξτε πάλι και πάρτε νήμα για να κάνετε μία αλυσίδα. Γυρίζουμε και πάλι το πλεκτό μας. Πάμε να ξεκινήσουμε την πέμπτη σειρά. Ένα βουβό στον πρώτο πόντο. Ένα βουβό στο δεύτερο πόντο. Ένα άριχτο στον τρίτο πόντο, ένα άριχτο στον τέταρτο πόντο και 2 βουβά από ένα σε κάθε έναν από τους 2 τελευταίους πόντους. Ένα στον πρώτο τελευταίο και ένα στον τελευταίο που είναι ελαφρώς κρυμμένος. Εδώ. Θα γυρίσουμε και πάλι να βλέπουμε την πίσω πλευρά της βάσης. Εδώ. Η επόμενη τρύπα μας. Βουτάμε. Θα ξαναγυρίσω για να μην μπερδευόμαστε. Παίρνουμε νήμα και περνάμε από την τρύπα και από την ανοιχτή θηλιά μας. Χαλαρά και ωραία. Και θα γυρίσω και πάλι για να ξεκινήσω την έκτη σειρά. Ένα βουβό στον πρώτο πόντο, ένα βουβό στο δεύτερο πόντο,
2 άριχτα στους επόμενους 2 πόντους, από 1 στον καθένα. Και 2 βουβά στους τελευταίους 2 πόντους της σειράς, από 1 στον κάθε πόντο. Θα γυρίσω στο μπροστινό μέρος, θα ελευθερώσω το βελονάκι, θα μπω στην επόμενη τρύπα, θα φέρω τη θηλιά από πίσω, την τραβάω έξω, τη μεγαλώνουμε λίγο για να μην τραβάει τη βάση μας, ξαναβουτάμε το βελονάκι, παίρνουμε νήμα και περνάμε κάνοντας μία αλυσίδα. Και έτσι ολοκληρώσαμε και την 6η σειρά. Θα συνεχίσετε επαναλαμβάνοντας την 5η και 6η σειρά μέχρι να ολοκληρώσετε την 13η σειρά. Και θα σας συναντήσω εκεί για να δούμε τι θα γίνει στη συνέχεια. Είμαστε κοντά στο τέλος της 13ης σειράς, το τελευταίο βουβό. Και θα γυρίσουμε στο πίσω μέρος, θα μπούμε στην επόμενη τρύπα και παίρνουμε νήμα και περνάμε από την τρύπα και από την θηλιά μας. Και πάμε να ξεκινήσουμε τη 14η σειρά. Θα γυρίσω το πλεκτό μου. Εδώ λοιπόν θα κάνουμε 2 βουβά στους πρώτους 2 πόντους, πάντα πλέκουμε στην πίσω θηλιά μόνο. Αυτό ήταν το πρώτο βουβό. Ένα ακόμα στην επόμενη. Τώρα θα πλέξουμε ένα άριχτο στον επόμενο πόντο, πάντα μόνο στην πίσω θηλιά, και στον επόμενο πόντο θα πλέξουμε μία αύξηση, δηλαδή 2 άριχτα στον ίδιο πόντο. 1, 2 και θα τελειώσουμε με 2 βουβά στους 2 τελευταίους πόντους, ένα στον καθένα. 1 και το δεύτερο. Γυρίζουμε μπροστά, ελευθερώνουμε το βελονάκι, θα μπούμε στην επόμενη τρύπα και θα κάνουμε τη γνωστή διαδικασία. Πάντα φροντίζουμε εδώ σε αυτά τα σημεία να δουλεύουμε χαλαρά. Μια αλυσίδα και γυρνάμε. Θα πλέξουμε ένα βουβό στον πρώτο πόντο, ένα βουβό στον επόμενο πόντο και 3 άριχτα στους επόμενους 3 πόντους. Και θα κλείσουμε με 2 βουβά στους 2 τελευταίους πόντους, ένα στον καθένα. 1 και ένα τελευταίο. Όπως πάντα γυρίζουμε, μπαίνουμε στην επόμενη τρύπα της βάσης, θα γυρίσω για να βλέπουμε καλύτερα, τραβάμε το νήμα, το περνάμε από την τρύπα και την ανοιχτή θηλιά και πάμε να ξεκινήσουμε την επόμενη σειρά. Εδώ λοιπόν θα επαναλάβουμε ουσιαστικά την προηγούμενη σειρά μας. 2 βουβά στους πρώτους 2 πόντους, 3 άριχτα στους επόμενους 3, ένα άριχτο στον καθένα δηλαδή, πάντα στην πίσω μόνο θηλιά, δουλεύουμε και κλείνουμε με 2 βουβά στους 2 τελευταίους πόντους, 1 και 1, 2. Θα μπούμε στην επόμενη τρύπα, πάντα ξεστρίβουμε αν χρειάζεται μια αλυσίδα και πάμε να ξεκινήσουμε την 17η σειρά. Δεν θα ξεκινήσουμε με 2 βουβά, θα ξεκινήσουμε με 2 άριχτα και θα κλείσουμε με 2 άριχτα. Θα αντικαταστήσουμε δηλαδή τα βουβά με άριχτα και αυτό θα συνεχίσει για αρκετές σειρές ακόμα. Πάμε λοιπόν, ένα άριχτο,
και ένα ακόμα και θα πλέξουμε στην ουσία ένα άριχτο σε κάθε πόντο έως το τέλος της 17ης σειράς. Εδώ λοιπόν το τελευταίο άριχτο και θα κλείσουμε όπως πάντα. Θα μπούμε στην επόμενη τρύπα και πάμε να περάσουμε στην 18η σειρά. Εδώ λοιπόν πάλι θα ξεκινήσουμε με 2 άριχτα αντί για 2 βουβά. 1, 2. Θα πλέξουμε ένα άριχτο στον επόμενο πόντο. 1. Και θα πλέξουμε μία αύξηση στον επόμενο πόντο. Δηλαδή 2 άριχτα στον ίδιο πόντο. 1, 2. Πλέξαμε δηλαδή 1, 2, 3 άριχτα και μετά μία αύξηση. Και θα κλείσουμε με 3 άριχτα στους 3 τελευταίους πόντους. Ένα στον καθένα. 1, 2, 3. Γυρίζουμε μπροστά. Πάμε να μπούμε στην επόμενη τρύπα. Μεγαλώστε λίγο αν χρειαστεί. Αλυσίδα, γυρνάμε. Και πάμε στην 19η σειρά, όπου θα πλέξουμε ένα άριχτο σε κάθε πόντο, δουλεύοντας μόνο στις πίσω θηλιές ως το τέλος της σειράς. Γυρίζουμε πίσω. Θα μπούμε στην επόμενη τρύπα. Περνάμε το νήμα και ξαναγυρίζουμε μπροστά για να περάσουμε στην 20η σειρά, όπου θα πλέξουμε 3 άριχτα στους πρώτους 3 πόντους. Θα πλέξουμε μία αύξηση στον 4ο πόντο, 2 άριχτα δηλαδή στον ίδιο πόντο, στον 4ο. Και θα πλέξουμε από ένα άριχτο στους 4 τελευταίους πόντους. Γυρίζουμε μπροστά, βρίσκουμε την επόμενη τρύπα. Κάνουμε μια αλυσίδα και γυρίζουμε για να περάσουμε στην 21η σειρά, όπου θα πλέξουμε ένα άριχτο σε κάθε πόντο ως το τέλος της σειράς. Και θα κλείσουμε με το γνωστό τρόπο. Και πάμε να περάσουμε στην 22η σειρά, όπου θα πλέξουμε από ένα άριχτο στους 4 πρώτους πόντους. Θα πλέξουμε μία αύξηση στον 5ο πόντο. 2 άριχτα δηλαδή στον ίδιο πόντο. Και θα πλέξουμε 4 άριχτα στους 4 τελευταίους πόντους, από ένα στον καθένα. Πάμε να μπούμε στην επόμενη τρύπα, στο μπροστινό μέρος. Χαλαρώστε τη θηλιά. Πάρτε νήμα, περάστε τη αλυσίδα. Και περνάμε στην 23η σειρά, όπου θα πλέξουμε ένα άριχτο σε κάθε πόντο ως το τέλος της σειράς. Θα μπούμε στην
επόμενη τρύπα στο πίσω μέρος, περνάμε νήμα από την τρύπα και την ανοιχτή θηλιά. Και γυρίζουμε για να ξεκινήσουμε την 24η σειρά, όπου θα πλέξουμε 5 άριχτα στους 5 πρώτους πόντους. Από ένα στον καθένα. Τώρα θα πλέξουμε μία αύξηση στον επόμενο πόντο, τον έκτο. Και θα πλέξουμε 4 άριχτα στους επόμενους 4 πόντους, από ένα στον καθένα. Πάντοτε δουλεύουμε στην πίσω μόνο θηλιά. Γυρίζουμε στο μπροστινό μέρος, ελευθερώνουμε, μπαίνουμε στην επόμενη τρύπα, τραβάμε τη θηλιά έξω, θα ξεστρίψουμε και θα μακρύνουμε αν χρειαστεί, παίρνουμε νήμα για να κάνουμε μία αλυσίδα. Και περνάμε στην 26η σειρά, στην οποία θα πλέξουμε από ένα άριχτο σε κάθε πόντο ως το τέλος της σειράς. Και θα κλείσουμε όπως πάντα. Ολοκληρώσαμε λοιπόν την 26η σειρά. Θα συνεχίσετε επαναλαμβάνοντας την 25η και 26η σειρά, ώσπου να ολοκληρώσετε την 41η σειρά. Και θα σας συναντήσω εκεί για να δούμε τι θα γίνει στη συνέχεια. Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος της 41ης σειράς. Και πάμε να ξεκινήσουμε την 42η σειρά, τη σειρά 42, όπου θα πλέξουμε 4 άριχτα στους 4 πρώτους πόντους. Ένα στον καθένα εννοείται. Στη συνέχεια θα κάνουμε μία μείωση στον 5ο και 6ο πόντο. Θα πλέξουμε δηλαδή αυτούς τους 2 πόντους μαζί. Για να δούμε πώς γίνεται. Θα μπούμε στον 5ο πόντο. Θα πάρουμε νήμα. Θα μπούμε στον 6ο πόντο. Θα πάρουμε νήμα. Θα πάρουμε πάλι νήμα και θα περάσουμε και τις 3 θηλιές στο βελονάκι μας. Και έτσι κάναμε μία μείωση. Στη συνέχεια θα πλέξουμε από ένα άριχτο στους επόμενους 5 πόντους. Και όπως πάντα θα γυρίσουμε μπροστά, ελευθερώνουμε, βουτάμε στην επόμενη τρύπα στο μπροστινό μέρος της βάσης, τραβάμε τη θηλιά μας έξω, κάνουμε μια λυσίδα και θα γυρίσουμε για να περάσουμε στην 43η σειρά. Μακρινάρια πολύ τα νούμερα, αλλά τι να κάνουμε. Εδώ θα πλέξουμε ένα άριχτο σε κάθε πόντο ως το τέλος της σειράς. Και πάμε να περάσουμε στη σειρά 44, όπου θα πλέξουμε 4 άριχτα στους 4 πρώτους πόντους, ένα στον καθένα. 1, 2, 3, 4. Και θα κάνουμε μία μείωση στον 5ο και 6ο πόντο. Θα μπούμε. Θα πάρουμε νήμα, θα μπούμε στον επόμενο πόντο, θα πάρουμε πάλι νήμα, θα πάρουμε νήμα ξανά και θα περάσουμε και τους 3 πόντους στο βελονάκι. Και θα ολοκληρώσουμε την 44η σειρά πλέκοντας 4 άριχτα στους επόμενους 4 πόντους, ένα στον καθένα.
Στο τέλος γυρνάμε στο μπροστινό μέρος της φάσης μας, θα μπούμε στην επόμενη τρύπα και θα περάσουμε τη θηλιά μας όπως πάντα. Τραβήξτε λίγο αν χρειάζεται. Γυρνάμε και περνάμε στη σειρά 45, όπου θα πλέξουμε ένα άριχτο σε κάθε πόντο ως το τέλος της σειράς. Περνάμε στην 46η σειρά, όπου θα πλέξετε 3 άριχτα στους πρώτους 3 πόντους, ένα στον καθένα. Και θα πλέξετε μία μείωση στον 4ο και 5ο πόντο. Βουτήξτε στον 4ο πόντο, πάρτε νήμα, περάστε το, βουτήξτε στον 5ο πόντο, πάρτε νήμα, περάστε το και πάρτε νήμα και περάστε και τις 3 θηλιές στο βελονάκι. Και θα πλέξετε 4 άριχτα στους επόμενους 4 πόντους, ένα στον καθένα. Και πάμε να περάσουμε στην 47η σειρά, όπου θα πλέξουμε ένα άριχτο σε κάθε πόντο ως το τέλος της σειράς. Ξεκινάμε την 48η σειρά, όπου θα πλέξουμε 3 άριχτα στους 3 πρώτους πόντους, ένα στον καθένα. Και στη συνέχεια θα κάνουμε μία μείωση στον 4ο και στον 5ο πόντο. Μπαίνουμε στον 4ο πόντο, παίρνουμε νήμα, το περνάμε. Μπαίνουμε στον 5ο πόντο, παίρνουμε νήμα, το περνάμε. Παίρνουμε πάλι νήμα και περνάμε και τις 3 θηλιές στο βελονάκι μας μαζί. Και θα ολοκληρώσουμε με 3 άριχτα στους 3 τελευταίους πόντους. Ένα στον καθένα. Και πάμε να περάσουμε στην 49η σειρά, όπου θα πλέξουμε ένα άριχτο σε κάθε πόντο. Πάμε να ξεκινήσουμε την 50η σειρά, σειρά αριθμός 50, όπου θα πλέξουμε ένα άριχτο σε κάθε πόντο ως το τέλος της σειράς. Και πάμε να ξεκινήσουμε την 51η σειρά. Θα πάμε να θυμηθούμε τα βουβά με τα οποία ξεκινήσαμε το σχέδιό μας. Έτσι λοιπόν θα κάνουμε 2 βουβά στις πρώτους 2 πόντους της σειράς, από ένα στον καθένα. 1, 2. Θα κάνουμε στη συνέχεια 3 άριχτα στους επόμενους 3 πόντους. 1, 2, 3 και θα κλείσουμε με 2 βουβά στους τελευταίους 2 πόντους. 1, 2. Θα συνεχίσουμε, θα ολοκληρώσουμε όπως πάντα, μπαίνοντας την επόμενη τρύπα στο πίσω μέρος. Περάσουμε το νήμα. Και πάμε να ξεκινήσουμε την 52η σειρά, όπου θα πλέξουμε με 2 βουβά στους πρώτους 2 πόντους. Θα πλέξουμε ένα άριχτο στον επόμενο πόντο. Και θα κάνουμε μία μείωση στους 2 επόμενους πόντους. Θα ολοκληρώσουμε την 52η σειρά με 2 βουβά στους 2 τελευταίους πόντους. Ένα στον καθένα. Και ένα ακόμα. Και γυρνάμε μπροστά. Θα
Θα μπούμε στην επόμενη τρύπα, όπως πάντα. Χαλαρώνουμε. Παίρνουμε νήμα και κάνουμε μία λυσίδα. Και πάμε να περάσουμε στην 53η σειρά, στην οποία θα πλέξουμε 2 βουβά στους πρώτους 2 πόντους, ένα στον καθένα, 1, 2, θα πλέξουμε 2 άριχτα στους επόμενους 2 πόντους, και 2 βουβά στους τελευταίους 2 πόντους της σειράς. 1 και ένα τελευταίο, το οποίο αρνείται πεισματικά να ολοκληρωθεί. Ορίστε. Και θα γυρίσουμε πίσω, όπως πάντα, να μπούμε στην επόμενη τρύπα. Θα περάσουμε νήμα για να ξεκινήσουμε την 54η σειρά, όπου θα πλέξουμε 2 βουβά στους πρώτους 2 πόντους, δύο άριχτα στους επόμενους 2, και 2 βουβά στους 2 τελευταίους πόντους. Θα γυρίσουμε μπροστά, θα μπούμε στην επόμενη τρύπα και θα περάσουμε τη θηλιά μας, κλείνοντάς την με μία αλυσίδα. Θα συνεχίσετε επαναλαμβάνοντας την 53η και 54η σειρά, τις 2 τελευταίες δηλαδή, ώσπου να ολοκληρώσετε την 61η σειρά, τη σειρά 61. Και θα τα πούμε εκεί για να δούμε τι θα γίνει ως το τέλος. Είμαστε στο τέλος της 61ης σειράς και πάμε να ξεκινήσουμε την 62η, όπου θα πλέξουμε 2 βουβά στους πρώτους 2 πόντους, 1, 2 και στη συνέχεια μία μείωση στους 2 επόμενους πόντους. Και θα ολοκληρώσουμε τη σειρά με 2 βουβά στους 2 τελευταίους πόντους. 1 και 1 ακόμα. Γυρίζουμε μπροστά. Θα μπούμε στην επόμενη τρύπα. Ελευθερώστε, χαλαρώστε τα γνωστά. Πάρτε νήμα, περάστε μια λυσιδούλα και πάμε για την 63η σειρά. 2 βουβά στους πρώτους 2 πόντους. 1. 2. Ένα άριχτο στον επόμενο πόντο. Και 2 βουβά στους 2 τελευταίους πόντους. 1. Και το κρυμμένο μας. Δύο. Γυρίζω πίσω. Θα μπω στην επόμενη τρύπα στο πίσω μέρος, με το γνωστό τρόπο. Θα περάσω το νήμα και πάμε για την 64η σειρά, όπου θα πλέξουμε 2 βουβά στους πρώτους 2 πόντους.
ένα άριχτο στον επόμενο πόντο. Και 2 βουβά στους 2 τελευταίους πόντους. 1. Έχουν σφίξει λίγο τα πράγματα, κυριολεκτικά και μεταφορικά. Αλλά θα τα καταφέρουμε. Και το τελευταίο βουβό. Γυρνάμε, μπαίνουμε στην επόμενη τρύπα με το γνωστό τρόπο. Αρνείται πεισματικά να χαλαρώσει. Κάνουμε μια λυσίδα. Και περνάμε στην 65η σειρά, όπου θα πλέξουμε 2 βουβά στους πρώτους 2 πόντους. Ένα άριχτο στον επόμενο. Και 2 βουβά στους 2 τελευταίους πόντους. Γυρνάμε. Μπαίνουμε στην επόμενη τρύπα στο πίσω μέρος. Περνάμε νήμα. Και τώρα θα κλείσουμε όπως ξεκινήσαμε. Ελευθερώνουμε το βελονάκι. Μπαίνουμε στην επόμενη τρύπα. Φέρνουμε την ανοιχτή θηλιά από πίσω. Την κρατάμε για να βοηθηθούμε και θα περάσουμε το νήμα μέσα από την ανοιχτή θηλιά και στη συνέχεια από την τρύπα. Και κάνουμε και μία λυσίδα. Θα γύρουμε λίγο τον κρίκο προς τα αριστερά. Ελευθερώνουμε το βελονάκι. Μπαίνουμε εδώ στην επόμενη τρύπα. Θα φέρουμε την ανοιχτή θηλιά στο πίσω μέρος, στο εσωτερικό ουσιαστικά της τσάντας. Θα πάρουμε νήμα και θα το περάσουμε από την ανοιχτή θηλιά και από την τρύπα. Και θα κάνουμε μία αλυσίδα. Προσέξτε εδώ να μην το τραβήξετε πάρα πολύ. Και θα επαναλάβουμε στην τελευταία τρύπα. Θα βουτήξουμε. Περνάμε την ανοιχτή θηλιά από το πίσω μέρος. Θα πάρουμε νήμα. Θα το περάσουμε μέσα από την ανοιχτή θηλιά και από την τρύπα. Και θα κάνουμε μία αλυσίδα. Θα κόψουμε το νήμα αφήνοντας αρκετή ουρίτσα. Θα το περάσουμε στην σακοβελώνα και θα το φέρουμε στο εσωτερικό της τσάντας. Θα μπούμε κάτω από το τελευταίο βουβό της τελευταίας σειράς, εδώ, και από τους 2 θηλιές. Τραβήξτε αρκετά να έρθει το νήμα πίσω. Μπείτε 2-3 φορές στο εσωτερικό της τσάντας και προτού κόψετε το νήμα φροντίστε να κάνετε και κανέναν κόμπο για να ασφαλίσετε το νήμα. Τέλος, κόψτε το περίσσευμα και κάψτε την άκρη με τον αναπτήρα. Στη συνέχεια κρύψτε και την ουρίτσα στην αρχή της τσάντας. Πέραστε στη σακοβελώνα και επαναλάβετε την ίδια διαδικασία. Και πάμε να γεμίσουμε τις τρύπες στην εσωτερική περίμετρο και το καπάκι της τσάντας. Κόψτε ένα νήμα μήκους 150 με 180 cm, περάστε το στη σακοβελώνα και κάντε και έναν κόμπο αφήνοντας μια αρκετά μεγάλη ουρά. Βάλτε τη βελόνα από το εσωτερικό της τσάντας στην τρύπα που είναι κοντινότερη στην αριστερή πλευρά από το καπάκι. Εδώ. Θα μπούμε από το εσωτερικό και θα βγούμε προς τα έξω.
μπείτε στην επόμενη τρύπα και φέρτε τη βελόνα στο εσωτερικό της τσάντας. Βγείτε από μέσα προς τα έξω από την επόμενη τρύπα. Επιστρέψτε στην προηγούμενη τρύπα και μπείτε στο εσωτερικό της τσάντας. Αυτό που κάνουμε λέγεται πισωβελονιά. Καλό είναι να τραβάτε το νήμα για να είναι οι βελονιές σας ωραίες και σφιχτές. Θα επαναλάβω στην επόμενη, το δείχνω μία ακόμα φορά. Βγαίνουμε από την επόμενη τρύπα. Επιστρέφουμε στην προηγούμενη, ξαναμπαίνουμε στο εσωτερικό και έτσι θα συνεχίσετε ώσπου να επιστρέψετε πάλι σε αυτό το σημείο της τσάντας και θα σας δω εκεί για να δούμε τι θα γίνει στη συνέχεια. Έχουμε φτάσει κοντά στο σημείο που ξεκινήσαμε. Και τώρα για να περάσουμε στο καπάκι θα βγείτε πάλι από την πρώτη τρύπα που ξεκινήσαμε και από την πρώτη τρύπα στην αριστερή πλευρά του καπακιού. Και πάμε να ράψουμε το καπάκι. Εδώ θα κάνουμε λίγο διαφορετική βελονιά. Θα μπούμε κάτω. Θα βγούμε στην επόμενη τρύπα. Αλλά δεν θα γυρίσουμε πίσω, θα πάμε μόνο μπροστά, γιατί η πισωβελονιά από κάτω είναι ασχημούλικη. Μπαίνω στην επόμενη τρύπα, βγαίνω από την επόμενη τρύπα και επειδή το καπάκι μας δεν θα φοδραριστεί και θα φαίνεται όταν ανοιγοκλίνουμε την τσάντα, αυτή η βελονιά είναι πιο συμπαθητική από την κάτω πλευρά και θα σας τη δείξω μόλις τελειώσουμε. Εδώ θα περάσουμε από κάτω, αφήσουμε το κούμπομα να φαίνεται. Εάν θέλετε να κάνετε και την περίμετρο εδώ στο εσωτερικό της τσάντας με αυτή τη βελονιά, είναι θέμα γούστου να το πω. Εγώ προτιμώ, επειδή θα ράψω τη φόδρα, να είναι πιο πυκνή αυτή η βελονιά για να μπορώ να ράψω τη φόδρα πιο σωστά. Είναι θέμα προτίμησης. Βγαίνουμε και μπαίνουμε στην επόμενη τρύπα ως το τέλος του καπακιού. Πολύ πιο γρήγορο. Και μπαίνουμε πάλι στο εσωτερικό της τσάντας από την πλησιέστερη τρύπα για να ασφαλίσουμε το νήμα και να κρύψουμε την ουρά. Και θα στερεώσουμε την κλωστή μας, περνώντας την μερικές φορές ανάμεσα από τα νήματα, από τις εσωτερικές ραφές δηλαδή στην ουσία. Και επειδή αυτό το νήμα είναι πολυαμίδιο, το οποίο καίγεται και όταν καίγεται κολλάει, είναι εξαιρετικά εύκολο να ασφαλίσουμε το νήμα μας, γιατί το μόνο που χρειάζεται να κάνουμε στην ουσία είναι να το κάψουμε και να το κολλήσουμε ωραία στο εσωτερικό της τσάντας. Πιστέψτε με, δεν ξεκολλάει με τίποτα. Και το τελευταίο που έμεινε να γίνει είναι να περαστεί το λουρί για τον ώμο. Απλά πιέστε το κλειψάκι τύπου κροκοδιλάκι και περάστε το μέσα από τον κρίκο. Και κάνετε το ίδιο και από την άλλη πλευρά. Και είναι έτοιμη. Αγαπημένοι μου θεατές, σας ευχαριστώ που μείνατε στο τέλος. Αν το βίντεο σας άρεσε, κάντε like, γράψτε σχόλιο και μοιραστείτε το. Αν είστε νέοι στο κανάλι, εγγραφείτε και πατήστε και το καμπανάκι για να ενημερώνεστε για τα νέα βίντεο. Επισκεφτείτε το παραλίγο.com για το σχέδιο αυτής της τσάντας και πολλά περισσότερα, ώστε την άλλη φορά να είστε και να περνάτε καλά. Μουα!